Πρώτος ο Σερφά από μακρινέ. Μπερκουνιού για τον Εφρέμ. Από τον Μπάρπα πήγε μπάλα στον Αβραάμ. Να ο Εφρέμ τώρα ευκαιρία για την Ομόνοια. Δεν θα γίνει τον γκολ. Ο Χίτη θα σώσει. Εφρέμ που επιμένει, ανάποδο ψαλίδι. Μπάλα θα πάει έξω. Εφρέμ πάσα προς τα πίσω για τον Κασέκε. Ακόμη πιο πίσω ο Ενρίκε είναι εκεί. Θα κερδίσει από το λάθος του Κασέκε. Δοκιμάζει και το σουτ. Πρώτα από πλευράς ΑΕΛ. Το στήριγμα ο Σάλατιτς. Μπαλιά για τον Λεάντρο. Δεν υπάρχει offside. Να η ευκαιρία για την Ομόνοια. Θα τον σταματήσει ο Νίλσον. Αμυδρές διαμαρτυρίες από πλευράς Ομόνοιας. Να δούμε εδώ νωρίτερα τη φάση με τον Λεάντρο που κατεβάζει. Μπάλα ο Νίλσον Αντώνιο δεν βρίσκει. Βοηθών. Παίζει στον χώρο του κέντρου. Λεάντρο. Δεν απομακρύνεται την μπάλα. Μπερκουνιού για τον Εφρέμ. Θέλει χώρο για το σουτ. Τον βρίσκει. Το σουτ. Η μπάλα στο δοκάρι. Ευκαιρία για την Ομόνοια. Λεάντρο δεν θα πάει μπάλα στα δίκτυα. Πολύ μεγάλη φάση. Χαμένη για την Ομόνοια. Φάση πάντως που συνεχίζεται με τον Μπερκουνιού που πάει να περάσει. Εδώ από το ψιλοκρεμαστό πλασέ του Εφρέμ. Η μπάλα πάει στο δοκάρι. Ο Εφρέμ ήταν πρωταγωνιστής και στην πρώτη φάση. Στη συνέχεια ο Λεάντρο από το 2 μέτρα περίπου δεν μπορεί να νικήσει τον Χίτη, ο οποίος διώχνει με το πόδι την κεφαλιά του Βραζιλιάνου. Να δούμε και στη συνέχεια εδώ το πέσιμο του Μπερκουνιού. Πάσα για τον Διαλό, αφήνει με τη μία για τον Ενρίκε. Ελευθερίου. Δοκιμάζει από μακριά. Δύσκολα τα πράγματα εκεί για τον Γεωργαλή. Ήταν καλό το σούτ από τον Ελευθερίου. Άλλαξε με τον Εφρέμ. Πάσα για τον Χαραλάμπους. Είναι καλή στην περιοχή ο Χαραλάμπους. Κάνει την προσπάθεια. Παρέμβαση από τον Νίλσον. Φέρνει κόρνερ για την Ομόνοια. Λάθος από τον Διαλό, κερδίζει ο Μαρκάσα. Μπουθόν για τον Αλαμπή στην περιοχή. Αδύναμο το πλασέ. Κόρνερ στο παιχνίδι για την Ομόνοια. Ξανά ο Μαρκάσα. Εκτελεί. Περνάει μπάλα μπροστά από τα δοκάρια του Χίτη και πάει έξω. Μια καλή στιγμή. Τη στέρισε ο Κασέκε. Έχασε από τον Σίλας, ευνοήθηκε ο Καφού. Ανεβαίνει και ζητάει μπάλα ο Ετμάρ. Ευκαιρία για την ΑΕΛ, θα κάνει φτερά. Η καλύτερη φάση για την ΑΕΛ στο παιχνίδι είναι αυτή. Εφρέμ με τη μία για τον Χριστοφή που είναι γρήγορος. Μπαίνει στην περιοχή, θα πέσει. Ο κύριος Στράτος αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Και τη φάση τη δείχνει. Βάζει βέβαια μια πίεση ο Νίλσον εκεί. Βρίσκει τον Εφρέμ που θέλει να μπει τώρα πλάγια στην περιοχή. Τα καταφέρνει. Εφρέμ που πέρασε, φτάνει απέναντι στο Χίτη. Αυτόν γκολ. Αυτόν γκολ από τον Κυριάκου που με την βοήθεια αντιπάλου του νεαρού του Κυριάκου η μπάλα θα χτυπήσει στα πόδια του και θα πάει στα δίχτυα. Πολύ καλή βέβαια η κίνησή του. Εδώ δοκίμασε να βρει κάποιον από τους συμπαίκτες του. Στην πορεία της μπάλας βρέθηκε ο νεαρός αμυντικός της ΑΕΛ, ο οποίος άθελά του θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Χίτη. 1-0 λοιπόν προβάδισμα για την Ομόνοια.